Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο Γιάννης και μαζί θα κάνουμε την πρώτη ελληνική παρουσίαση της αναμενόμενης Pioneer DDJ-RZ, η οποία από ό,τι βλέπουμε μοιάζει και αποτελείται από ένα τετρακάναλο μίκτη Pioneer και δύο διαιρούμενα deck που μοιάζουν πιο πολύ, θα λέγαμε, στη CDJ 2000 Nexus. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε την κονσόλα κλειστή ακόμα. Εδώ είναι οι υποδοχές της κονσόλας μας. Βλέπουμε δύο Master Out XLR υποδοχές, Left και Right RCA, TRS καρφί για το Booth Monitor και εισόδους φόνο και line αν θέλουμε να συνδέσουμε κάποια συσκευή. Επίσης δύο θύρες μικροφώνων βλέπουμε εδώ πέρα, TRS και XLR πάλι, καθώς επίσης και δύο εισόδους USB, έτσι ώστε άμα θέλουμε μπορούμε να συνδέσουμε πάνω δύο laptop ταυτόχρονα και να διχειρίζονται δύο DJs για back to back ή για εναλλαγή DJ live όταν παίζουμε σε κάποιο μαγαζί, ας πούμε. Ας ανοίξουμε την κονσόλα να τη δούμε. Εντυπωσιακή από το άνοιγμά της, όπως μπορούμε να δούμε, είναι εκπληκτική η κονσόλα. Ας βάλουμε ένα track να παίξει. Εδώ έχουμε το Record Box έκδοσης 4, το οποίο μας δίνει την ικανότητα να παίξουμε live πλέον μουσική έξω και όχι μόνο να την προετοιμάσουμε στα στικάκια μας όπως κάναμε μέχρι τώρα. Πλέον μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Record Box για να παίξουμε live μουσική όπως με άλλα προγράμματα τύπου Serato ή Traktor. Το Record Box, αν και μόλις έχει ξεκινήσει αυτή τη λειτουργία, είναι, πιστεύω, πολλά υποσχόμενο πρόγραμμα. Δίνει όλες τις ικανότητες που δίνουν όλα τα άλλα προγράμματα στον τομέα της μουσικής, της επεξεργασίας του κομματιού, των δυνατοτήτων. Έχει ακόμα κάτι μικρές ελλείψεις βέβαια, αν και πιστεύω ότι η Pioneer θα βάλει τα δυνατά της να κερδίσει έδαφος και σε αυτό. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έχει πάρα πολύ χαμηλό latency, μπορώ να πω, που δεν το έχουν ήδη τα προγράμματα της αγοράς που είναι χρόνια στο χώρο. Ας χαμηλώσω λίγο τη μουσικούλα. Ωραία. Μπορούμε να δούμε εδώ τα deck που παίζουν. Η απόκριση μεταξύ προγράμματος και κονσόλας είναι άμεση, σχεδόν δεν μπορεί να καταλάβει το αυτή. Άμα δείτε εδώ πέρα, κρατάω το κομμάτι τώρα, μπορούμε να δούμε ότι δεν χάνει καθόλου. Η απόκριση μας είναι άμεση. Εδώ έχουμε κάποια hot cue, τα οποία μας δίνουν τη δυνατότητα να μαρκάρουμε το κομμάτι μας σε όποιο σημείο θέλουμε. Μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Είναι πολύ μεγάλης ακρίβειας. Το Quantize μπορεί να μας δώσει την δυνατότητα να κάνουμε ακριβή πατήματα πάνω στο beat και όχι τη στιγμή θα επιλέξουμε εμείς, για να μην χάσει καθόλου το κομμάτι το μέτρημά του. Όπως βλέπετε, πατώντας κάθε hot cue δεν φεύγει από το beat το κομμάτι. Σε αντίθεση, άμα το αφαιρέσουμε, μπορούμε να δούμε τη διαφορά. Ας φορτώσουμε και ένα δεύτερο track, να δούμε και μία μίξη. Επίσης
μέσω των δυνατοτήτων του Rekordbox. Το Rekordbox πλέον μας δίνει τρομερά εφέ και πολύ χρήσιμα για να τα χρησιμοποιήσουμε έξω σε κάποιο gig μας. Θεωρώ ότι είναι πολύ πιο χρήσιμα από άλλα εφέ που δίνουν άλλα προγράμματα. Ενεργοποιώντας τα πατώντας το Pad FX μπορούμε να ενεργοποιήσουμε εδώ κάποια προεπιλεγμένα που μας δίνει το Rekordbox. Θα πάω λίγο πιο μπροστά το κομμάτι για να δούμε τα εφέ μας καλύτερα. Εδώ μας δίνει reverb. Delay. Επίσης, εδώ πέρα έχουμε 3 knobs τα οποία μας δίνουν την ικανότητα να φορτώσουμε εμείς όποιο εφέ θέλουμε. Ακούμε τα εφέ που ενεργοποιούνται. Και με το διπλανό κουμπί το Release FX, το οποίο κάνοντας ένα δικό του εφέ το οποίο έχουμε θέσει εμείς εδώ ως backspin, απενεργοποιούμε τα 3 άλλα εφέ πατώντας αυτό εδώ το knob, το Release FX. Όπως βλέπουμε έχει πολύ χρήσιμα εφέ που δεν έχουν περισσότερα από τα άλλα προγράμματα. Έχει πολλές παράμετρους επάνω που μπορείς να ρυθμίσεις και στο παραμικρό εφέ μπορείς να κάνεις τα πάντα στο κομμάτι επάνω, μπορείς να κόψεις το κομμάτι σε κομμάτια και να το χρησιμοποιήσεις στο sampler. Έχουμε το slicer το οποίο διαιρεί το κομμάτι σε οκτάβες και μπορούμε να παίξουμε πάνω σε αυτό. Όπως βλέπετε, και το ίδιο και στο Rekordbox. Η DDJ RZ είναι μια κονσόλα η οποία μοιάζει πάρα πολύ στην DDJ SZ, η οποία είχε φτιαχτεί πριν λίγα χρόνια, φτιαγμένη για το Serato, η οποία πλέον όμως έχει κάποιες διαφορές, όχι ουσιαστικές. Τα platters της είναι μαύρα πλέον αντί για ασημένια και κάποιες διαφορές στις ονομασίες των κουμπιών για να αρμόζουν ακριβώς πάνω στο Rekordbox. Πατώντας το play βλέπουμε ότι σταματάει σιγά σιγά όπως σταματάει το βινίλιο. Αυτή ήταν μια σύντομη περιγραφή της νέας DDJ RZ της Pioneer, της πρώτης που έχει έρθει στην Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πολύ, είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε απορία.